Καλή σας ημέρα, κυρίες και κύριοι. Μπαράζ συναντήσεων είχε ο Νίκος Παπάς με τους εκπροσώπους των 4 προσωρινών υπερθεματιστών για τις τηλεοπτικές άδειες εθνικής εμβέλειας. Ο Υπουργός Επικρατείας επεσήμανε τις αυστηρές υποχρεώσεις που απορρέουν από το Σύνταγμα και τον νόμο για τον αριθμό των εργαζομένων, την ποιότητα του προγράμματος και τις κτηριακές εγκαταστάσεις. Στόχος της κυβέρνησης είναι να αναστραφεί η τάση της μειούμενης απασχόλησης, είπε ο κύριος Παπάς, και σημείωσε ότι ο νόμος προβλέπει ανάκληση αδειών εφόσον δεν πληρούνται οι προϋποθέσεις. Οι τόνοι της αντιπαράθεσης πάντως παραμένουν στα ύψη, με τη Νέα Δημοκρατία να κατηγορεί την κυβέρνηση για βαβέλ και απολύσεις, με αφορμή δηλώσεις υπουργών για το μέλλον των εργαζομένων στα κανάλια που δεν πήραν άδεια. Ο Πάνος Σκουρλέτης, μιλώντας στην ΕΡΤ, χαρακτήρισε το νέο νόμο ως ένα αποφασιστικό βήμα για τον περιορισμό της διαπλοκής. Εντός του προγραμματισμένου πλαισίου βρίσκεται η εκταμείευση της υποδόσης των 2,8 δισεκατομμυρίων ευρώ. Κύκλοι του Υπουργείου Οικονομικών τονίζουν ότι το πράσινο φως θα δοθεί μετά την έκθεση των εκπροσώπων των θεσμών, οι οποίοι επανέρχονται στην Αθήνα στις 12 Σεπτεμβρίου. Την Παρασκευή στην Πρατισλάβα συνεδριάζει το Eurogroup και σύμφωνα με την ανακοίνωση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, στην ατζέντα θα περιλαμβάνεται η πρόοδος στην εφαρμογή των προαπαιτουμένων. Φρένο στα σενάρια για αύξηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα έβαλε ο Πάνος Σκουρλέτης, μιλώντας στην πρωινή ζώνη της ΕΡΤ. Δεν είναι στο τραπέζι ένα τέτοιο ενδεχόμενο, είπε ο Υπουργός Περιβάλλοντος, και σημείωσε ότι οφειλές ύψους 1 δισεκατομμυρίου στη ΔΕΗ έχουν μπει σε ρύθμιση. Σε ό,τι αφορά το ΤΑΙΠΕΔ, ο Πάνος Σκουρλέτης τόνισε ότι το υπερταμείο και ο επικεφαλής του οφείλουν να συμμορφωθούν με τις κατευθύνσεις της κυβερνητικής πολιτικής. Στην Αθήνα αναμένεται την Παρασκευή ο Γάλλος πρόεδρος Φρανσουά Ολάντ για να παραστεί στη Σύνοδο των Μεσογειακών Χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που πραγματοποιείται με πρωτοβουλία του Αλέξη Τσίπρα. Στόχος της Συνόδου είναι η ενίσχυση της συνεργασίας μεταξύ των 7 χωρών του Ευρωπαϊκού Νότου σε εξωτερική πολιτική και ανάπτυξη, εν ώψη και της άτυπης Συνόδου Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Πρατισλάβα. Απέρριψε ο Υπουργός Άμυνας το ενδεχόμενο περικοπών στα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Ο Πάνος Καμένος τόνισε από το Καστελόριζο ότι θα γίνουν τα δέοντα για να εφαρμοστεί η απόφαση του ΣΤΕ σε σχέση με το μισθολογικό των ενόπλων δυνάμεων. Περιθώριο 2 χρόνων έχουν οι ιδιοκτήτες παράνομων κτισμάτων να τακτοποιήσουν το αυθαίρετό τους, σύμφωνα με το νέο νόμο που τίθεται σε ισχύ από τις 8 Οκτωβρίου. Ο νόμος δίνει σημαντικά κίνητρα με μειώσεις προστίμων και αυξήσεις δόσεων σε όσους πεύσουν να νομιμοποιήσουν τις αυθαιρεσίες, αλλά προβλέπει μεγάλα πρόστιμα για τα αυθαίρετα που δεν θα δηλωθούν έως τον Οκτώβριο του 2018. Επόμενο δελτίο ειδήσεων, κυρίες και κύριοι, στις 12. Εμείς θα τα πούμε και πάλι αύριο στις 6 το πρωί με το πρώτο δελτίο ειδήσεων της ΕΡΤ. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα.